Ελάτε, σας παρακαλώ. Αλλά ακούγοντας τον συνάδελφο μου τον κύριο Ρίγα, πήγα από τα όρια. Ξεχνάτε ότι τον λέγανε Προεδράκι. Γιατί τέτοιο μίσος και τέτοια χαριστία απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο που τον αποκαλούσαν Προεδράκι. Και εξάλλου, εάν βολεύτηκε μαζί με άλλους, είχε μια ειδικότητα βοηθού ξυλουργού. Αυτό αν είδα σκάνδαλο εκείνη την εποχή. Για να προληφθεί τότε σαν βοηθός ξυλουργού. Ποιος το έκανε το σκάνδαλο, κύριε Γιαννικουρή, ποιος το έκανε το σκάνδαλο αυτό που λέτε? Το χειρότερο πράγμα, κύριε Μάμα και Μπέτη, είναι η αχαριστία σε αυτόν τον κόσμο. Λοιπόν, δουλειά για δουλειά, ακούστε. Δεν άντεξα άλλο να ακούω τόσες προσβολές σε έναν άνθρωπο που πρέπει να τον έχει φωτογραφία πιο ψηλά. Το δικαίωμα στην εργασία το έχουν όλοι. Και μην μιλάτε για σκάνδαλα. Και δεν μπορούσε. Βολεύτηκε με το Θανάτσι από το Διακομικάλη. Τέτοιο μίσος, τέτοιο μένος, πρώτη φορά το βλέπω. Με σκανδαλώδεις διαδικασίες βολεύτηκε. Τότε βοηθός χειρουργού. Γιατί είπατε σκάνδαλο τώρα, είπατε σκάνδαλο. Του ξέρει τι σημαίνει πριόνι και πλάνη. Γιατί το κάνατε αυτό, κύριε Γιαννικουρή? Για να τον εμβολεύσει ο Θανάτης. Όταν σας λένε λοιπόν ότι βολεύετε τους δικούς σας, το ευχαριστώ. Αυτό είναι άλλο. Που μιλάει με αυτά τα παξιωτικά λόγια για έναν άνθρωπο που τον τιμά σχεδόν όλοι οι κάλυμνοι. Πολλές δεκαετίες βγήκε πολλές φορές. Όπου έχει περάσει έχει δώσει δήμο να τα γραφεί, στον επαγγελματικό του τομέα και τα πάντα. Δεν γλύφονταν για να βρει δουλειά ο Θανάτης. Ο Θανάτης ό,τι απέκτησε με την αξία του. Σας ευχαριστώ πολύ. Ναι.